And the sacred flame will now be brought by the High Priestess. And awaiting its arrival is our first torchbearer. The flame will make its journey around Greece before departing later on for France. And of course, it will all culminate in the lighting of the Olympic cauldron during the opening ceremony in Paris. Preceding the torch lighting, the High Priestess will read a poem. Mater, ο Χρυσοστεφάνων αέθλων, Ολυμπία, δέσποινα Λαθίας, ειν αμάντιες άνδρες, εμπείρις τεκμερώμενοι, παραπηρώνται Διός, αργικεράβνου, ή την έχει λόγων, ανθρώπων, περιμεωμένων, μεγάλαν αρετάν θυμών λαβήν, των δε μόχθων, Απνοάν, Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τη φιλόξενη πόλη του Παρισιού, και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού